Gel gel kayıkçı, yavaş yavaş kıyıdan geç, göreyim güzel yüzünü. Κυρίες μου, θα ήθελα τώρα λίγο την προσοχή σας, αλλά κυρίως και πάνω απ' όλα τη φαντασία σας. Από σήμερα και κάθε Τρίτη στις γυναικείες υποθέσεις θα πηγαίνουμε με τη φαντασία μας πολύ μακριά, πίσω στο χρόνο, σε ένα σαλόν ντεμποτέ. Εκεί θα μας υποδέχεται μια γυναίκα, η αιώνια γυναίκα, που θα μας δίνει συμβουλές ομορφιάς και όχι μόνο. Θα μας λέει μυστικά για φρουφρού και αρώματα, πομάδες, τερτύπια και τσαχπινιές, και θα μας μεταφέρει στα σαλόν ντεμποτέ και τα σπίτια των καλονικοκυράδων της Μύρνης και της πόλης, μέσα από την ιδιαίτερη και ξεχωριστή γραφή της, και βέβαια μέσα από τη συχνότητα του Σπίρτο Web Radio και τις γυναικείες υποθέσεις. Απορίας άξιο ήταν το πως η Κυρανθούλα από την πόλη είχε τόσο δροσερό δέρμα παρά τα 70 τόσα χρόνια της. Γελούσε πολύ, έκλαιγε πολύ με το παραμικρό, έκανε γκριμάτσες, σούφρωνε τα χείλη, κι όμως δεν είχε ούτε μια ρητίδα στο στρογγυλό της πρόσωπο. Μοναχιά της τα φτιάχνει η Σουλτάνα. Είχε αραδιάσει στο σπίτι όλα εκείνα τα βαζάκια και τα κουτάκια και τα μπουκαλάκια, και έβανε στο πεζουλάκι και τι δεν έβανε να τα λιάζει, και μετά ανακάτωνε και σούρωνε και σαν τι έφτιαχνε η αδελφή σου που σκάω από περιέργεια να τη γνωρίσω. Πολλά η άτιμη, άμα δεν τα θυμάμαι κιόλα. Το αγκούρι όμως το κάνω κι εγώ άμα είναι κάπου να πάω, και με λένε και φτού σου σκόρδα άνθο μου. Έλα να σε πω τα μυστικά. Πάρε ένα αγκουράκι μεγάλο, άμα πολύ φρέσκο να είναι, και πλύν το καλά. Τρίψε κομμάτι τη φλούδα του και βάλτε σε ένα πιατάκι, χώρια να είναι. Μετά θα τρίψεις και το υπόλοιπο αγκουράκι σε άλλο πιάτο. Πάρε τουλπάνι παστρικούτσικο που θα το έχεις βάλει να πάρει μια-δυο βρασούλες, και μετά στο ψυγείο καμιά ωρίτσα, ήσαμε να κρυώσει καλά. Βάλε και κομματάκι νόπνευμα στα χέρια και ρίξε το αγκουράκι στο τουλπάνι πάνω από μπολάκι και στίβε το καλά να βγει όλο το ζουμί του. Μετά βάνεις το ζουμάκι σε μπουκάλι και άστο στον ήλιο βουλωμένο καλά. Το αγκουράκι, τώρα που είναι μέσα στο τουλπάνι, θα τα ανακατέψεις σε μπολάκι με πέτσα του γιαουρτιού, γιατί καϊμάκι εδώ πού να βρεις. Αυτό είναι θρεπτικό για το πρόσωπο. Στο ψυγείο να παγώσει και πασαλείψου καλά και άστο κάμποσι ωρίτσα να σε τσιτώσει. Μέχρι να το βγάλεις, θα πάρεις τα φλούδια τα τριμμένα και θα τα ανακατώσεις με κοπανισμένο ρύζι να γίνουνε πολυτός. Αυτό να ξέρεις, άμα το κάνεις σε τριβή, καθαρίζει το δέρμα σε βάθος. Πλύσου καλά στο πρόσωπο, παίρνα το και μια εντριβή με αυτό, και μετά ξεπλύσου με χαμόμπιλο να βγεις καθαρό και ωραίο που θα είναι. Τώρα το ζουμάκι στο μπολάκι άστρο 3 μέρες να λιαστεί, και μετά το βάνεις στο ψυγείο, ρίχνεις κάθε μέρα λίγο στο μπαμπακάκι, και να βγεις δροσιά στο δέρμα άλλο πράγμα.